θάνατον πατήσας και τίσεν της μνήμας ζωήν χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη. Καλά είσαστε? Ελάτε όσοι μπορείτε πιο μπροστά για να ακούγεται, να μην χρειάζεται να σας φωνάξω. Μην νομίζετε ότι φωνάζω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Σεβασμιότατο για την πρόσκληση και τον πατέρα Φιλάδελφο, τον Πρωτοσύγγελο εδώ πέρα και όλους σας που ήρθατε σήμερα εδώ. Ο πατήρ Φιλάδελφος μου λέει θα μας μιλήσει για την οικογένεια, λέει, και ειδικά για τα παιδιά και πώς τα μεγαλώνουμε ώστε να τα μεγαλώσουμε ορθόδοξα. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο έτσι κάναμε λίγες σκέψεις που θα τις μοιραστούμε μαζί σας, όχι ότι έχουμε έτοιμες λύσεις για την οικογένεια την ορθόδοξη, αλλά για να δώσουμε έναυσμα πιο πολύ για προβληματισμό και ίσως και κάποιες ερωτήσεις άμα θέλετε να κάνουμε. Έχουμε χαρά που είμαστε μαζί σας γιατί καταλαβαίνω ότι κάνετε και εσείς έναν αγώνα μεγάλο. Γιατί έχετε οι περισσότεροι έλθει από έναν άλλο χώρο, από την Ελλάδα, έχετε άλλες παραστάσεις, βρίσκεστε σε έναν χώρο καινούριο με τις δικές τους συνθήκες, άλλοι λιγότερα χρόνια, άλλοι περισσότερα και μέσα σε ένα περιβάλλον μη ορθόδοξο προσπαθείτε να μεγαλώσετε και τα παιδιά σας όσοι έχετε, κάποιοι που είστε ελεύθεροι να παντρευτείτε, να κάνετε οικογένεια και όλο αυτό έχει έναν αγώνα. Και οι ιερείς σας εδώ είναι ιεραπόστολοι, είτε το έχουν καταλάβει είτε δεν το έχουν καταλάβει, θέλοντας και μη, γιατί καλούνται να κάνουν ιεραποστολή και στους Έλληνες, οι οποίοι έρχονται από την Ελλάδα με όση γνώση έχει ο καθένας για το τι είναι η Εκκλησία μας, η πίστη μας, αλλά κάνουν ιεραποστολή και στους άλλους ανθρώπους που προσεγγίζουν και που ψάχνουν και αυτοί να βρούνε κάτι. Όπως θα έχετε ακούσει, δύο είναι οι βασικοί δρόμοι για να πάμε στη σωτηρία μας. Όχι ότι δεν υπάρχουν και μονοπάτια, ο ένας είναι ο γάμος και ο άλλος είναι ο μοναχισμός. Αλλά θα έλεγα ότι ο δρόμος για τη Βασιλεία του Θεού περνάει σίγουρα από έναν γάμο. Να ξεκινήσουμε από εκεί. Εάν δεν παντρευτούμε όλοι το Χριστό, δεν μπορούμε να πάμε στη Βασιλεία του Θεού. Οπότε και ο μοναχός παντρεύεται το Χριστό και ο έγγαμος παντρεύεται το Χριστό που του χαρίζει και μια βοηθό από δίπλα ή ένα βοηθό για να μπορέσει να βιώσει τη σχέση του με τον Χριστό ακόμη καλύτερα. Γιατί όλοι δεν είναι για το δρόμο της ολοκληρωτικής αφιέρωσης. Αλλά μέσα μας για να πετύχει ο γάμος πρέπει να έχουμε το γάμο με τον Χριστό. Όπως έχω πει και άλλες φορές σε κάποιες ομιλίες, κάποιοι ίσως έχετε ακούσει, το σχήμα που απεικονίζει το γάμο είναι ένα τρίγωνο. Είναι ο άντρας και η γυναίκα στη βάση και ο Χριστός εδώ στην κορυφή. Ενωνόμαστε ο άντρας και η γυναίκα και γίνεται αντρόγυνο στο βαθμό που προσπαθούμε να ενωθούμε με τον Χριστό. Γι' αυτό και παίζει τεράστιο ρόλο το γεγονός ότι παντρεύεστε μέσα στην Εκκλησία και ζητάτε την ευλογία του Θεού. Μόνοι σας μπορεί να αγαπηθείτε δυνατά, μπορεί να ερωτευτεί το ένα στον άλλο, να μην μπορείτε να ζήσετε για κάποιες ώρες, για κάποιες μέρες, για κάποιους μήνες, άντε για κάποια χρόνια ο ένας χωρίς τον άλλον, αλλά αυτό από μόνο του είναι θνησιγενές. Πεθαίνει. Αν όμως ο ένας συναντήσει τον άλλον στο πρόσωπο του Χριστού, αυτό γίνεται ακατάλητο. Γίνεται κάτι πάρα πολύ δυνατό. Είναι δύσκολο δύο ξένοι άνθρωποι από άλλες οικογένειες
από άλλες προϋποθέσεις να ενωθούν και να γίνουν ένα πρόσωπο, έτσι. Σάρκα μία που λέει και η Εκκλησία μας. Είναι ακατόρθωτο σχεδόν. Γι' αυτό και λέει στο γάμο παρακυρίο αρμόζεται ανδρή γυνή. Δηλαδή ενώνεται ο άντρας και η γυναίκα από το Θεό. Πώς βλέπετε εδώ τα τουβλάκια, ξέρω εγώ, έχουν μεταξύ τους μία ένωση. Την αρμόκολα, τους αρμούς. Αυτή την άρμωση την κάνει ο Χριστός. Δεν μπορεί να γίνει αλλιώς. Όσο και αν ο έρωτας υπάρχει, όσο και αν ζουνε καλά και έχουν και χρήματα ενδεχομένως οι άνθρωποι και είναι τα πάθη του ανθρώπου τέτοια τα οποία λειτουργούν διχαστικά. Μας χωρίζουν όχι μόνο από τον άνθρωπό μας, μα και από τον ίδιο τον εαυτό μας. Βλέπετε όταν υπάρχουν τα πάθη μας, άλλα σκεφτόμαστε, άλλα οργανώνουμε να κάνουμε και άλλα κάνουμε στο τέλος. Μπερδευόμαστε. Φανταστείτε λοιπόν πώς μπερδεύεται ο άνθρωπος με τον συνάνθρωπό του, τον σύντροφό του, άμα τα πάθη είναι ενεργά και δεν τα πολεμάμε. Και πώς θα γλιτώσουμε από τα πάθη? Πηγαίνοντας στο Χριστό. Δεν μπορείς να κάνεις ένωση με άνθρωπο, με κανέναν άνθρωπο, αν δεν πηγαίνεις προς το Χριστό καθαριζόμενος από τα πάθη σου. Μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία λοιπόν αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε ότι ο γάμος δεν είναι αυτό που έχουμε υπόψη από τις ταινίες. Σμίξανε ο Γιάννης και η Μαρία που λέει ο λόγος, αγαπηθήκανε, ερωτευτήκανε, δώσαν λουλούδια, είπαν τραγούδια, δώσαν αγκαλίτσες και φυλάκια και ταιριάξαν, πήγαν και πήραν και την ευχή του παπά, προχωρήσανε και είναι ευτυχισμένοι. Αυτά δεν υπάρχουν. Ο γάμος είναι ό,τι είναι στο αυτοκίνητο η μίζα. Ξέρετε ποια είναι η μίζα? Το start. Ξεκινάμε. Βάζει ευλογητός ο παπάς, αρχίζει λέει τα λόγια και το διευχόν ουσιαστικά το βάζετε εσείς στο τέλος της ζωής σας. Αν έχει προχωρήσει ο γάμος όπως θέλει ο Θεός, τότε φαίνεται τι κάναμε. Και για να βάλουμε ένα καλό διευχόν στο τέλος, χρειάζεται αγώνας πνευματικός. Χρειάζεται λοιπόν μέσα στα πλαίσια της έγγαμης συμβίωσης να υπάρχει η αγάπη, όχι αυτή που εννοούμε οι περισσότεροι, η συναισθηματική αγάπη, με τα σωματικά επακόλουθα, αλλά μία αγάπη σταυρωμένη, μία αγάπη θυσιαστική, που εγώ κάνω πίσω για να περάσει ο άνθρωπός μου καλύτερα, για να είναι αναπαυμένος. Πρόσφατα στην Αθήνα έγινε ένα μεγάλο συνέδριο και τίμησαν την προσωπικότητα του πατρός Εμιλιανού του Σιμωνοπετρίτη. Εκεί λοιπόν γράφει σε κάποιον από τους λόγους του ότι ο έγγαμος θα κριθεί από το κατά πόσο ανάπαυσε τον άνθρωπό του. Όπως ο μοναχός θα κριθεί αν ανάπαυσε το γέροντά του, έτσι ο έγγαμος θα πρέπει να αναπαύσει τον άνθρωπό του. Φανταστείτε τώρα να βάλει ο Θεός το σύζυγο ή τη σύζυγό μας να πει εκείνος αν πρέπει να περάσουμε την πόρτα για τον παράδεισο. Φοβάμαι ότι πολλοί θα κοπούμε πριν αρχίσει η εξέταση. Γιατί μέσα στο γάμο, ενώ θα έπρεπε να αναπαύουμε ένας τον άλλον, κοιτάζουμε πώς θα αναπαυτεί ο καθένας ξεχωριστά. Κοιτάξτε τι γίνεται, δικαιωματισμός. Έχω κι εγώ δικαίωμα να ζήσω, θα πει η γυναίκα. Έχω κι εγώ φίλες να πάω κι εγώ για καφέ. Μόνο εσύ θα πηγαίνεις? Ναι, και εγώ τρέχω στη δουλειά και λέει και άλλη, μα και εγώ τρέχω στη δουλειά, αλλά κάνω και τις δουλειές του σπιτιού και δεν βοηθάς και τούτο και εκείνο και τ' άλλο. Μία πάλι, μία αντιδικία. Λες και έχουμε ανοίξει καυγά και ψάχνουμε ποιος θα κερδίσει περισσότερα. Αυτό είναι ένας αγώνας, όχι για να αναπαύσω τον άνθρωπό μου, αλλά για να αναπαυθώ εγώ. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο υπάρχει και ο μύθος, συγχωρέστε με, ότι τα παιδιά φέρνουν ευτυχία. Άντε να κάνουμε και παιδιά. Και κάνουμε παιδιά όχι επειδή αποδεχόμαστε τους καρπούς της αγάπης μας και την ευλογία του Θεού, γιατί είναι δώρα του Θεού τα παιδιά στη ζωή μας, αλλά κάνουμε παιδιά ο άντρας για να αποδείξει ότι μπορεί να κάνει παιδιά. Βαθιά βαθιά μέσα μας υπάρχει αυτό. Είναι καρπερός.
η γυναίκα για να αποδείξει ότι δεν είναι στήρα και για να πούνε ότι έκανα παιδί. Και το παιδί είναι παιδί τους. Και αρχίζει δεύτερο μάτς γύρω από το πώς θα μεγαλώσουμε τα παιδιά, από το τι θα κάνουν τα παιδιά. Και κάνουμε τα παιδιά χειρότερα από μας πολλές φορές. Γιατί είναι δικά μας τα παιδιά. Και γιατί θέλουμε ο καθένας, ο πατέρας αλλιώς, η μάνα αλλιώς πολλές φορές, να τα κάνουμε κατ' εικόνα η μητέρα και ομοίωση. Το μεγαλύτερο λάθος που μπορεί να κάνει κανείς στην ανατροφή των παιδιών. Λέει ο πατέρας, θέλω το γιο μου να το δω, που λέει ο λόγος, γιατρό, να το δω δικηγόρο, να το δω δικαστή, να το δω ευρωβουλευτή. Καταλάβατε? Και δίνει μάχη και βιάζει την προσωπικότητα ενός ανθρώπου για να το βάλει στο δρόμο που εκείνος θέλει. Και αρχίζουν τα παιδιά μετά να αντιδρούν, να κλωτσάνε και αυτά με τη σειρά τους. Γιατί ουσιαστικά τους έχουμε βάλει μια μεγάλη πίεση. Όχι την πίεση που χρειάζεται να τα διαπαιδαγωγήσουμε σωστά, αλλά μια πίεση του να τα βάλουμε στο δικό μας δρόμο, στο δικό μας κανάλι, στη δική μας πορεία, στις δικές μας επιλογές. Και αυτό τι κάνει? Κάνει τις δυσκολίες ακόμη μεγαλύτερες μέσα στο γάμο. Δεν ξέρω γιατί, αλλά κάθε φορά που μιλάω για γάμο και για οικογένεια, καταλήγω στη μετάνοια. Και αυτό γιατί φαίνεται στην πράξη ότι οι περισσότεροι ξεκινάνε λάθος και συνεχίζουν λάθος. Ακόμη και ζευγάρια μέσα στην εκκλησία. Υπάρχει και όλος ο μύθος η ελληνοορθόδοξη οικογένεια. Συγχωρέστε με, δεν μ' αρέσουν εμένα αυτές τις ταμπέλες. Γιατί οι άλλοι δεν κάνουν οικογένεια. Και οι άλλοι κάνουν οικογένεια. Αν θέλουμε να είμαστε ελληνοορθόδοξη οικογένεια, που το λέμε και το διαφημίζουμε και θεωρούμε ότι η ελληνοορθόδοξη οικογένεια είναι να πηγαίνουμε, εθιμικά λίγο στην εκκλησία, άντε να κάνουμε και μια ντουζίνα παιδιά για να δείξουμε ότι είμαστε και πολύτεκνοι, άρα και καλοί χριστιανοί, αρκεί αυτό? Ο αγώνας ο προηγούμενος που είπαμε, να καθαριστούμε από τα πάθη μας, να αφήσουμε χώρο στα παιδιά μας να αναπτυχθούν και να τους δώσουμε τα όρια που χρειάζονται για να μπουν και αυτά σε ένα πνευματικό αγώνα που πάει. Ελληνοορθόδοξη οικογένεια είναι αυτή που βλέπουμε, που κάνουμε πολλές φορές γάμους, και το έχω πει δημόσια, γι' αυτό χωρίς ντροπή το λέω και εδώ πέρα, στους 100 γάμους, τους 80 τους κλαίω. Όχι επειδή είναι άσχετοι από την εκκλησία και αυτά. Αυτό είναι ένα κομμάτι. Υπάρχει και ένα άλλο μεγάλο κομμάτι που έχουν παρεξηγημένη την έγγαμη συμβίωση. Δεν την έχουν καταλάβει και ούτε θα την καταλάβουν ποτέ. Και έχουν παρεξηγήσει και το πώς θα μεγαλώσει τα παιδιά. Φέρνει η μάνα το παιδί στην εκκλησία και ο πατέρας και θα δούμε δύο καταστάσεις ακραίες. Ή θα τα αφήσει να γκρεμίσει το ναό, εν ονόματι ότι να αφήσουμε τα παιδιά ελεύθερα, ή θα του λέει μη μιλάς, ο παππούλης θα σου φωνάξει. Να μην κάνω εγώ τον κακό, ο παππούλης θα γίνει ο κακός, μα δεν θα θέλει να ξαναδεί παππούλης στη ζωή του το παιδί αυτό. Αργά ή γρήγορα θα πει μακριά και από τους παππούλιδες που φωνάζουν και από σένα που μου στερείς την ικανότητα του λόγου. Και βλέπουμε τέτοιες καταστάσεις. Αυτό δείχνει ότι έχουμε ανώριμη στάση απέναντι στο γάμο και απέναντι στα παιδιά. Πώς θα πάμε καλύτερα? Καταρχήν θα βάλουμε στόχο ο ένας να αναπαύει τον άλλον μέσα στο γάμο. Δεν θα θέλουμε να κάνουμε άκρητη μεταφορά των δικών μας επιθυμιών, σκέψεων, επιλογών στο σύντροφό μας. Γιατί αυτό το στραγγαλίζει και αργά ή γρήγορα θα αντιδράσει. Και θα αντιδράσει και θα έχουμε όχι ένα γάμο που θα είναι αλληλοσυμπλήρωση, αλλά θα είναι αυτή η μάχη που περιγράψαμε. Τι σημαίνει τώρα αναπαύω τον άλλον? Πρακτικά πράγματα. Μιλάω λίγο. Δεν λέω ό,τι σκέφτομαι πάντα. Πολλοί λένε ειλικρίνεια, λέει στο ζευγάρι. Να τα λέμε όλα. Αδιάκριτο. Γυρνάει λοιπόν και λέει ο άντρας στη γυναίκα, πάχινες μωρό μου, πρέπει να δυνατήσεις. Τη σκότωσε. Τη σκότωσε. Ήδη της έχει βάλει λογισμό ότι θα αρχίσει να κοιτάζει άλλες πιο αδύνατες.
Αν γυρίσει και αυτή και του πει και εσύ πάχινες και έκανε καραφλίτσα, τι θα γίνει, γελάμε. Αλλά αυτές οι αδιακρισίες γίνονται μέσα στο γάμο. Και αρχίζει να λέει δεν του αρέσω, δεν μου αρέσει. Και αρχίζουν τέτοια πράγματα. Δεν μιλάμε πολύ. Σκεφτόμαστε τι λέμε. Δείχνουμε την αγάπη μας. Δεν εννοείται η αγάπη. Μια φορά είχα πει να λέτε στη γυναίκα σας αγαπώ. Πήγε λοιπόν η κυρία Άννα στον άντρα της, 85 χρονών ο άντρας της, και του λέει Ηλία, μακαρίτης ο Ηλίας, είπε ο Παπαγιώργης να μου λες σ' αγαπώ κάθε μέρα. Έρχεται ο Ηλίας και μου λέει στην εκκλησία αμάν Παπαγιώργη, μπελά που με έβαλες. Κι όμως αυτό το αστείο που σας το λέω έτσι για να γελάσετε είναι κάτι το οποίο είναι πραγματικό. Ξεχνάνε οι άνθρωποι να δείχνουν την αγάπη τους. Εννοείται, μα όλα εννοούνται, αλλά για να εννοείται ότι θα χορτάσεις και να μην σου μαγειρέψει, να σου πω εγώ, θα μείνεις στο εννοείται. Χρειάζεται να το λέμε. Η αγάπη να υπάρχει αλλά και να δηλώνεται. Είναι μια υπενθύμηση. Χρειάζεται ο ένας να ανεβάζει τον άλλον, να τον επενεί, όχι να τον κρίνει και να αισθάνεται είτε η γυναίκα είτε ο άντρας μέσα στο γάμο ότι δίνουν εξετάσεις διαρκώς. Ζούμε ούτως ή άλλως σε μια εποχή που ενώ φαίνεται εποχή που ανέχεται τα πάντα, είναι ελεύθερη, είναι μια εποχή που ο καθένας κάνει ό,τι θέλει, κανένας δεν κάνει ό,τι θέλει. Η διαφήμιση, τα πρότυπα, όλα όσα έρχονται εν είδη καταιγίδας στις αισθήσεις μας υποβάλλουν συμπεριφορές και μας εμβάλλουν μέσα μας ένα άγχος να ανταποκριθούμε στα πρότυπα της εποχής. Εάν και μέσα στο σπίτι σου έχεις άγχος να αποδείξεις τη γυναίκα κάτι, η γυναίκα να αποδείξει σε σένα κάτι, τελειώσαμε. Πού θα ησυχάσει ο άνθρωπος? Δεν θα ξεχάσω τον Παπακύριλο από τον Όσιο Δαβίδ, όταν είχαμε πάει λίγο πριν παντρευτούμε με την πρεσβυτέρα την Ευαγγελία για να τον δούμε, γυρνάει και λέει στην Ευαγγελία, εσύ Ευαγγελία λέει τίποτε δεν θα κάνεις. Θα κάνεις μια αγκαλιά λέει και θα είσαι το λιμάνι του. Τι απλό αλλά και τι ουσιαστικό. Θα είσαι το λιμάνι του λέει και αυτό θα τον κρατάει. Πραγματικά αν δεν υπήρχε αυτό το λιμάνι, ποιος θα στεκότανε? Και όλοι οι γάμοι που έχουν ζήσει και έχουν και καλούς καρπούς, αν κοιτάξουμε, ήταν ο ένας λιμάνι για τον άλλον. Δεν ήταν τρικυμία να σκέφτεσαι να πας στο σπίτι. Δυστυχώς όμως υπάρχει αυτό. Γιατί δεν κάνουμε αυτό το πράγμα. Να κλείσουμε λίγο το στόμα, να πούμε μια καλή κουβέντα, να προσπαθήσουμε να κάνουμε λίγο προσευχή ο ένας για τον άλλον. Νομίζουμε ότι θα λύσουμε τα προβλήματα πολλές φορές με το διάλογο. Γι' αυτό και οι σύμβουλοι γάμου, οι ψυχολόγοι έχουν πάρα πολλή δουλειά. Πάρα πολλή δουλειά. Θα πάμε στο σύμβολο γάμου. Εντάξει, οι άνθρωποι κάνουν αυτό που ξέρουν, αυτό που μπορούν και καλά κάνουν. Αλλά εμείς πέρα από αυτά, την ανθρώπινη διαδικασία, το διάλογο και όλα αυτά, έχουμε και κάποια άλλα πράγματα τα οποία τα ξεχνάμε. Πώς είμαστε ορθόδοξη οικογένεια όταν δεν κάνω ένα σταυρό, δεν λέω ένα κομποσκήνι ολόκληρο, μην παρεξηγηθώ ότι σας βάζω σε ασκητικές διαδικασίες, ένα σταυρό για τον άνθρωπό μου. Παλιότερα γίνονταν κάποιες κινήσεις οι οποίες μπορεί να ήταν και τυπικές πολλές φορές, αλλά δείχναν κάτι ουσιαστικό. Έφευγε ο άντρας από το σπίτι, η γυναίκα το σταύρωνε. Φεύγαν τα παιδιά, το σταύρωνε, ή η γιαγιά ξέρω εγώ, κάποιος. Και ο ένας τον άλλον. Και αυτό είναι πολύ δυνατό. Ξέρετε πόσα θα λύνονταν αν λέγαμε ο ένας για τον άλλον ένα Κύριε ελέησον. Και πόσο η ψυχή αρχίζει και κινείται σε μια άλλη διαδικασία απέναντι στον άνθρωπό μου. Δεν κοιτάζω τα στραβά του, τα λάθη του, τις ελλείψεις του που σίγουρα υπάρχουν. Αλλά λέω Θεέ μου βοήθησέ τον. Αυτομάτως εγώ στέκομαι αγαπητικά απέναντί του και τον
σκεπάζω με μία τρυφερότητα, όχι από αυτές τις συνηθισμένες, μία πνευματική τρυφερότητα που είναι πολύ μεγαλύτερη από τις άλλες τρυφερότητες που έχουμε μάθει να ζούμε. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο αντιλαμβάνομαι και πόσα μου δίνει ο άλλος όταν λειτουργεί έτσι. Γιατί έχω χαμηλώσει το εγώ μου και βλέπω ότι χρειάζομαι και τον άλλον. Υπάρχει ένα ωραίο μουσουλμάνικο παραμύθι, αραβικό, να λέμε και τα καλά, έχουν και αυτοί παραδόσεις ωραίες. Και αυτές του Αγίου Πνεύματος είναι. Έχει αφήσει ο Θεός και μέσα εκεί κάτι να υπάρχει για να παρηγορούνται οι άνθρωποι. Έφυγε, λέει, ο άντρας, πήγε ταξίδι να δουλέψει, να φέρει χρήματα, γυρνάει στην καλή του. Αγάπη μου, λέει, άνοιξέ μου, εγώ είμαι. Δεν άνοιγε. Ξαναχτύπησε, άνοιξέ μου, λέει, εγώ είμαι. Πάλι δεν του άνοιξε. Ξαναχτυπάει και της λέει, αγάπη μου, άνοιξέ μου, είμαι εσύ. Δεν είμαι εγώ, είμαι εσύ. Που σήμαινε ότι αναγνώριζε την ενότητα μεταξύ τους και τότε, λέει, του άνοιξε την πόρτα. Για να έχουμε αυτή τη διάθεση ο ένας προς τον άλλον, να βλέπουμε και τον άλλον, να βλέπουμε ότι είναι απαραίτητος, να βλέπουμε ότι συμπληρώνει πράγματα που εγώ έχω ελλείψεις, να βλέπουμε ότι δίχως αυτόν δεν αντέχω, γιατί χρειάζεται να τα λέμε και αυτά. Ο γάμος καλύπτει κάποιες ανάγκες του ανθρώπου, ψυχικές, σωματικές, συναισθηματικές, υλικές ανάγκες. Γιατί να μην το βλέπουμε και να πούμε ναι, έχω ανάγκη τον άλλον. Όχι, εμείς είμαστε άτρωτοι, είμαστε παιδιά του Σούπερμαν. Δεν έχουμε ανάγκη κανέναν, αλλά θέλουμε και να κάνουμε και τα γούστα μας. Και εκεί την πατάμε. Όταν λοιπόν μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, αφήνουμε τόπο στον άλλον, τον αναγνωρίζουμε, βλέπουμε τα καλά του και αυτό μας βοηθάει να ενωνόμαστε περισσότερο. Και μας βοηθάει να νιώθουμε ότι όντως ο άλλος είναι δώρο του Θεού σε μας. Τότε υποδέχομαι και τα παιδιά ως δώρα. Δεν τα βλέπω ούτε ως μπελά, ούτε όμως ως κατοικίδια ζωάκια που τους φτιάχνω μπουκλάκια, τα πηγαίνω και τα ξυρίζω και τα στολίζω και τα φτιάχνω και μόλις τα βαρεθώ τα παρκάρω κάπου. Γιατί αυτό γίνεται με τα παιδιά σήμερα. Τα βλέπουμε ως δώρα τα οποία πρέπει και αυτά να τα προσέξουμε. Και εδώ μπαίνουμε στα παιδιά. Πώς θα τα προσέξουμε? Καταρχήν θα πρέπει να τους μεταβιβάσουμε το μεγαλύτερο πράγμα που έχουμε εμείς, το καλύτερο. Τι είναι αυτό? Η πίστη μας. Εάν δεν μάθουμε το παιδί ήδη από την κοιλιά της μάνας, το Χριστό δεν πρόκειται ποτέ να το μάθουμε. Ο Μέγας Βασίλειος αναφέρει ότι η ψυχή του παιδιού είναι σαν ένα δεντράκι, λέει, που ό,τι χαράξεις στον κορμό του δέντρου, μεγαλώνοντας το δέντρο, λέει, θα μεγαλώσει και αυτό. Αν χαράξει το Χριστό, θα μεγαλώσει, λέει, η μορφή του Χριστού, δίνοντας μια εικόνα από τη φύση. Ακριβώς το ίδιο γίνεται με τα παιδιά. Ήδη από την κοιλιά της μάνας και ο πατέρας να της σταυρώνει την κοιλιά και να της δίνει και ένα φυλάκι και η μάνα να κάνει μια προσευχή για αυτό που έρχεται και να είναι και οι ίδιοι αγωνιζόμενοι και όλα αυτά περνάνε στο παιδί. Διαβάζουμε στα συναξάρια, θα το έχετε ακούσει, για παιδιά εκκυλίας μητρός υγιασμένα, έτσι. Ποιος ήταν? Ο Άγιος Σάββας, νομίζω, δεν θύλαζε Τετάρτη Παρασκευή. Πώς προέκυψαν αυτά? Ήτανε ήδη οι γονείς σε ένα πνεύμα αγωνιστικό και αυτό μεταβιβάζεται σαν ένα πνευματικό DNA στα παιδιά. Όπως μεταβάζονται και τα πάθη μας, που άμα δεν τα δουλέψουμε, δεν τα πολεμάμε, μας καταλαμβάνουν, μας χαρακτηρίζουν και γεννιέται το παιδί με τέτοιες έτσι έξεις και ροπές, με τέτοια προδιάθεση. Όταν θα γεννηθεί το παιδί θα μας δει να προσευχόμαστε. Δεν θα του λέμε κάνε προσευχή, αλλά θα μας δει να προσευχόμαστε και αυτό θα είναι στα πόδια μας γύρω γύρω και θα του πούμε έλα πες και εσύ μια προσευχούλα. Μια φορά έκανα και εγώ το λάθος εντός εισαγωγικών, σας τα λέω να γελάτε και λίγο. Λέω στο τέλος του αποδείπνου, ήταν τα παιδιά, κάναν το χαμό γύρω γύρω, ήταν όλα μικρά. Έλα εσύ να κάνεις μια προσευχή.
Χριστέ μου, φύλαγε τον μπαμπά μου, τη μαμά μου και αυτά, το άλλο τα ίδια, το άλλο τα ίδια, έρθε το άλλο. Αυτό ήθελε να φυλάξει και τη θεία την Πόπη. Χριστέ μου, λέει, φύλαγε και τη θεία την Πόπη και συνεχίζει το παιδί με την απλότητά του και όλες τις πόπες του κόσμου. Ούτε διευκόν δεν μπόρεσα να πω, σκάσαμε στα γέλια. Αλλά βλέπετε, η απλότητα του παιδιού ήθελε και όλες τις θείες του κόσμου να πει και είπε και όλες τις πόπες του κόσμου. Αυτά είναι όμως καταγραφές στην ψυχή του παιδιού. Ακόμη και αν κάνει άλλες επιλογές, το παιδί θα τα αναζητήσει. Στη δύσκολη στιγμή θα πιάσει το κομποσκίνη. Ήταν μια κοπελίτσα γειτόνισσα που είχε μεγαλώσει έτσι, πολύ φιλόζωη, είχε γατάκια, είχε και σκυλάκια, πώς δεν τρώγονταν δεν ξέρω μεταξύ τους, αλλά δυστυχώς το ένα το γατάκι βγήκε στον δρόμο, πέρασε ένα αυτοκίνητο, το τραυμάτισε. Ενώ δεν πήγαινε στην εκκλησία, αλλά είχε πάρει πράγματα από παιδί, το πρώτο που έκανε πάνω από το γατάκι της, «Κύριε σου Χριστέ, ελέησόν με», έλεγε. Δεν καταλάβαινε ότι την ακούγαμε, αλλά της βγήκε αυθόρμητα και λέω, να, τι σημαίνει χαράσω το Χριστό στην ψυχή του παιδιού. Όταν λοιπόν μεγαλώνω το παιδί και του δίνω Χριστό, του δίνω και 2-3 άλλα πραγματάκια τα οποία είναι απαραίτητα. Του δίνω όρια. Του μαθαίνω τι σημαίνει μία λέξη, όχι άγνωστη, αλλά θα έλεγα αποδιοπομπαία στην εποχή μας. Συστολή. Ξέρετε ποια είναι η συστολή? Να τη μάθουμε. Σίγουρα κάποιοι παλιότεροι μεγαλώσατε σε σπίτια που όταν πηγαίνατε κάπου σε ένα άλλο σπίτι και σας ρωτάγανε, Γιαννάκη, θα φας γλυκό? Τι κάνατε? Το μάτι έφευγε στη μάνα σας κατευθείαν για να δείτε τι πρέπει να πείτε. Αυτό δεν είναι φόβος. Αυτό είναι συστολή. Υπήρχε η αίσθηση ότι δεν είμαι εγώ αρχηγός του σύμπαντος. Δεν μου χρωστάει όλος ο κόσμος. Ούτε έχω δικαίωμα. Αυτό το δικαίωμα μας έχει φάει. Μας έχει καταστρέψει πραγματικά. Αλλά επιτρέπεται. Το ίδιο ίσχυε στις κουβέντες με τους μεγαλύτερους. Δεν πεταγότανε το παιδί ανά πάσα στιγμή να πει ό,τι του έρθει. Γιατί το παιδί που πετάγεται δεν κάνει κακό ότι μας χαλάει τη συζήτηση, αλλά στερείται κάτι πιο πολύτιμο. Στερείται την ακοή. Το παιδί που έχει μάθει και πετάγεται ποτέ δεν θα ακούσει, άρα δεν θα γίνει σοφότερο. Και θα του έχουμε κάνει μεγάλη ζημιά στη ζωή του, γιατί θα έχει μάθει μόνο να λέει και να μην ακούει. Και αυτό μεταβιβάζεται σε όλα τα επίπεδα της ζωής μας. Αυτή τη στιγμή στα μοναστήρια να πάμε του Αγίου Όρους, θα δούμε να είναι παρόν ο γέροντας και οι υποτακτικοί να μην τον αφήνουν να μιλήσει. Από τη φλιαρία και ουσιαστικά από τον εγωισμό, τον οποίο το μάθαν από τα σπίτια τους. Παλιά όμως δεν υπήρχε αυτό. Δεν διανοείτο να μιλήσει ο υποτακτικός ή να μιλήσει ο διάκος και να είναι ο δεσπότης εκεί και να αρχίζει ο διάκος να σολάρει, να λέει τα κηρύγματά του. Δεν γίνεται αυτό. Θα μου πείτε, μα είναι αλάνθαστος ο μεγαλύτερος? Όχι, δεν είναι αλάνθαστος. Σίγουρα όμως έχει κάτι το οποίο δεν το έχουν τα παιδιά και οι μικρότεροι. Έχει εμπειρία. Και βλέπετε και στα μοναστήρια τι λέγανε? Έχεις γέρο? Όχι, λέει. Αν δεν έχεις, να αγοράσεις. Δηλαδή να πάρεις ένα γέρο να το γυροκομίσεις. Γιατί? Γιατί θα μάθεις πράγματα. Και από έναν γέρο εκτός της εκκλησίας και από αυτόν κάτι θα μάθετε. Ακόμη λοιπόν αυτή η συστολή είναι χρήσιμη σε όλα τα επίπεδα της ζωής του ανθρώπου. Το παιδί θα μεγαλώσει, θα πάει στη δουλειά του. Δεν μπορεί να είναι ένας άνθρωπος με μια τεράστια γλώσσα και να λέει. Πρέπει να μάθει να ακούει, να βλέπει, να αφουγκράζεται, να μαθαίνει. Και όταν έτσι κινείται το παιδί, με την πίστη στο Χριστό, με τη συστολή, που έχει σεβασμό, έχει ταπείνωση, έχει πολλά μέσα αυτή η συστολή. Μετά είναι στον αυτόματο. Το έχει αναλάβει ο Θεός. Εμείς νομίζουμε ότι θέλει πάρα πολλά πράγματα ένα παιδί. Τίποτε δεν θέλει. 3-4 βασικά πράγματα. Το έχει αναλάβει ο Θεός. Και βέβαια, μιας και μεγαλώνετε και τα παιδιά σας σε ένα περιβάλλον που έχει και χριστιανούς, έχει και μη χριστιανούς, καλό θα είναι
όχι μόνο να τους μάθετε γενικά το Χριστό και την προσευχή, γιατί και αυτά ακόμη μπορεί να είναι θρησκευτικά συναισθήματα. Για μας ο Χριστός, η προσευχή είναι γεγονότα εκκλησιαστικά και πρόσωπα εκκλησιαστικά. Είναι αυτό που είπαμε στο εισοδικό της Θείας Λειτουργίας. Εν εκκλησίες ευλογείται το Θεό. Μαθαίνω το παιδί μου το Χριστό, μαθαίνω την προσευχή, μαθαίνω την αγάπη, τις εντολές του Ευαγγελίου, ναι, με το παράδειγμά μου πρώτα και λίγο με τα λόγια μου, αλλά το μαθαίνω όλα αυτά να τα βιώνει μέσα στην εκκλησία. Γιατί αν το μάθω έτσι, δεν χρειάζεται να του πω μην μπλέξεις με άνθρωπο άλλης ομολογίας ή άλλου δόγματος ενδεχομένως ή και άλλης θρησκείας, γιατί το παιδί ξέρει ότι μέσα εδώ παντρευόμαστε, μέσα εδώ βαφτίζουμε τα παιδιά μας, μέσα εδώ βιώνουμε τα πάντα, και καταλαβαίνει ότι η παρουσία ενός ανθρώπου που με την ελευθερία που ο Θεός του έδωσε δεν επέλεξε να είναι μέσα εδώ, είναι λίγο περίεργη και διαταράσσει τις ισορροπίες και δεν είναι εύκολο μετά να σταθεί ούτε ο γάμος που θα κάνει το παιδάκι ούτε τίποτε μετά. Αλλά αυτά δεν του τα λέμε όταν φτάσει 25 και έχει ερωτευθεί το μουσουλμάνο ή τη μουσουλμάνα και δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Αυτά του τα έχουμε πει όταν είναι 3 και έχει μάθει να τα ζει. Όπως χάρηκα τον Κωστάκη εδώ που διακονούσε με τι έτσι συστολή, και μπράβο και στους γονείς του παιδιού. Πραγματικά στεκόταν έτσι, δεν ήταν οι κινήσεις. Δεν μας ακούει τώρα, είναι έξω, οπότε εντάξει μπορούμε να τα πούμε. Λοιπόν, δεν ήταν παράτερες οι κινήσεις του. Έτσι αυτά τα παιδιά πρέπει να μεγαλώνουν μέσα στην εκκλησία και να ποτίσει το είναι τους το εκκλησιαστικό βίωμα. Να βοηθήσουν στις διακονίες του ναού. Μην τα φορτώνετε με πολλά μαθήματα, με πολλές παράλληλες δραστηριότητες, με πάρα πολλά προσόντα, qualifications και ιστορίες. Δεν θα πάνε μπροστά με αυτά. Άστε τα να σφουγγαρίζουν την εκκλησία της Ανβέρσας, της Μπρίζ, δεν ξέρω, έχετε στην Μπρίζ? Έχετε. Και των άλλων πόλεων που δεν ξέρω να τις πω. Άστε τα να ανάβουν και να σβήνουν κεριά, να καθαρίζουν τις εικόνες, να στολίσουν τον επιτάφιο, να ετοιμάσουν την πανήγυρη, να ψήσουν εδώ πέρα στην εκδήλωση της ενορίας και να τυλίξουν σαντουιτσάκια. Όλα αυτά είναι βιώματα. Η εποχή μας ψάχνει το βίωμα, ψάχνει την εμπειρία και δεν ξέρουν που να τη βρούνε. Εμείς την έχουμε και προσφέρεται μέσα στην εκκλησία και όλα αυτά είναι και προσευχή, είναι και διακονία, είναι και θυσία και αυτά είναι που κάνουν το παιδί να αισθάνεται την εκκλησία σπίτι του. Όσο και αν τα μάθουμε να λέει προσευχή το παιδί, αν δεν αισθανθεί ότι εδώ μέσα η εκκλησία, όπου είναι εκκλησία και εδώ που κάναμε λειτουργία εκκλησία ήτανε, είναι σπίτι του, δεν θα είναι ποτέ ορθόδοξο το παιδί. Θα είναι ένας άνθρωπος με ορθόδοξου τύπου προσέγγιση σε κάποια πνευματικότητα, γενική και αόριστη. Στην εκκλησία δεν έχουμε πνευματικότητα, έχουμε ζωή. Ζωή ψυχής και πνεύματος και σώματος, έτσι, αλλά ζωή εν εκκλησίες. Αν προσπαθήσουμε και κάνουμε αυτά, θα έχουμε κάνει το καλύτερο αγώνισμα στη ζωή μας. Θα έχουμε παντρευτεί όχι γιατί ήμουν ωραίος και ήταν ωραία, αλλά θα έχουμε παντρευτεί για να πάμε στη βασιλεία του. Θα έχουμε κάνει παιδιά, όχι για να πούμε τι ωραία που είναι τα παιδάκια μου μοιάσανε, αλλά για να μοιάσουν του Χριστού τα παιδιά μας, από τον οποίο τα πήραμε, εκείνος μας τα έδωσε. Και θα έχουμε και κάτι πολύ μεγάλο, το οποίο λείπει από την εποχή μας. Θα ζούμε σε σχέση με τον σύντροφό μας, σε σχέση με τα παιδιά μας, αλλά ταυτόχρονα θα είμαστε ελεύθεροι. Ξέρετε γιατί? Γιατί η κύρια σχέση μας θα είναι ο Χριστός. Και πού φαίνεται η ελευθερία του χριστιανού? Φεύγει ο σύντροφος, μας χώρισε, πέθανε, εκοιμήθη, να το πούμε πνευματικά, χριστιανικά. Τι πάθαμε, καταστραφήκαμε? Όχι. Αυτός που ζει με τον Χριστό στέκεται. Και δεν στέκεται απλώς, μεγαλουργεί. Φύγαν τα παιδιά μας για τον ΑΒ λόγο, μας απέρριψαν, δεν τους άρεσε αυτό που τους προτείναμε. Δεν είμαστε προσωπικότητες τσακισμένες επειδή τα παιδιά δεν μας διαλέξανε.
Δεν ζούμε για το τι θα πούν οι άλλοι για μας, αλλά ζούμε για το τι θα πει ο Χριστός. Και αυτό μας παρέχει τεράστια ελευθερία. Και φέρνει και ψυχολογική ισορροπία, και φεύγουν και οι καταθλίψεις, και φεύγουν και οι μελαγχολίες και όλα. Αλλά αυτό χρειάζεται τέτοιου τύπου προσανατολισμό. Να προσπαθήσουμε να ζήσουμε το γάμο εν Χριστώ και να μεγαλώσουμε τα παιδιά μας χριστοκεντρικά, εκκλησιοκεντρικά. Με αυτόν τον τρόπο πιστεύω ότι θα έχουμε κάνει καλή διαχείριση των δώρων που ο Θεός μας έδωσε, του συντρόφου μας και των παιδιών μας. Και αν δεν μας δώσει παιδιά, είμαστε πάλι ευτυχισμένοι, γιατί με πολύ αγάπη και με πολύ αγώνα κάνουμε παιδιά μας όλα τα παιδιά του κόσμου και προσφέρουμε σε όλους, και ας μην έχουμε δικά μας παιδιά, με το φρόνημα ότι και τα άλλα τα παιδιά είναι και αυτά δώρα του Θεού σε μας. Αυτά τα λίγα είχα να πω στην αγάπη σας, να μην σας κουράσουμε παραπάνω, και αν υπάρχει κάποια ερώτηση ευχαρίστως να το συζητήσουμε. Δεν ξέρω και τους χρόνους που ο Πατριφυλάδος.